Γεια και χαρά σε όλους. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του Computerized. Στο σημερινό μας βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να επαναφέρουμε τον Windows Photo Viewer, το προεπιλεγμένο δηλαδή πρόγραμμα που είχαν τα Windows για προβολή φωτογραφιών, το οποίο όμως η Microsoft αποφάσισε να αποσύρει στα Windows 10. Αρχικά λοιπόν θα ανοίξουμε τον browser που χρησιμοποιούμε. Εγώ θα αντιγράψω την διεύθυνση το συγκεκριμένο σύνδεσμο, τον οποίο όμως για σας θα έχω γραμμένο κάτω στην περιγραφή, οπότε εσείς πατώντας κατευθείαν το link θα μπορείτε να κατεβάσετε το αρχείο που περιέχει. Εγώ θα πατήσω τώρα Enter και όπως βλέπετε το αρχείο κατεβαίνει. Μόλις λοιπόν κατέβει θα κλείσουμε τον browser και θα πάμε στον φάκελο με τα ληφθέντα αρχεία για να το βρούμε. Είναι αυτό εδώ. Πατώντας λοιπόν δεξί κλικ θα πατήσουμε αποσυμπίεση, Extract Here, και θα μας ανοίξει ο φάκελος. Κάνοντας διπλό κλικ σε αυτό το φάκελο βλέπουμε δύο αρχεία τα οποία έχουν κατάληξη reg, δηλαδή είναι αρχεία του μητρώου των Windows. Πατώντας λοιπόν στο πρώτο αρχείο και κάνοντας διπλό κλικ θα μας βγάλει αυτό το πινακάκι και αμέσως μετά κλικάροντας στο Yes θα αποθηκευτεί στο μητρώο μας το πρόγραμμα για την προβολή φωτογραφιών, το προεπιλεγμένο δηλαδή πρόγραμμα που είχαν τα Windows, ο Windows Photo Viewer. Τώρα, αν θέλουμε κάποια στιγμή να το διαγράψουμε από το σύστημά μας, θα πάμε στο δεύτερο αρχείο και θα επαναλάβουμε πάλι την ίδια διαδικασία. Διπλό κλικ και αμέσως μετά κλικ στο Yes. Εγώ το έχω ήδη μέσα στο σύστημά μου, δεν θα χρειαστεί λοιπόν να το εγκαταστήσω με αυτόν τον τρόπο. Και για να σας δείξω ότι όντως δουλεύει, θα πάμε σε μια φωτογραφία και θα την ανοίξουμε. Όπως βλέπετε εδώ λοιπόν, είναι όντως ο Windows Photo Viewer, το προεπιλεγμένο πρόγραμμα των Windows. Αυτό λοιπόν ήταν το tip για σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.